θα περάσουμε δύσκολα. Αμαρτίες μεγάλες. Όλα θέλει να τα αλλάξει το μαύρο σκυλί. Έκανε το τραπέζι μας χειροστάσιο. Τα γυναικεία σώματα τα έκανε μακελάρικα και βόθρους. Τον γάμο τον έκανε πεζοδρόμιο. Την ενδυμασία, την εμφάνιση, τα έκανε σαν τα δικά του μούτρα. Σκουλαρίκια παντού, όρθια μαλλιά, ξεγυμνωσιά, ζωγραφιές στο δέρμα. Έτσι τον βλέπω όταν έρχεται. Μετά από καιρό, τα βλέπω πάνω στους ανθρώπους. Τέλειους, παιδιά μου, μας έπλεσε ο Θεός. Τέλειους. Έρχεται αυτός και μας λέει ψέματα. Δεν είστε τέλειοι. Κάτσετε να σας συμπληρώσω εγώ. Και τον εμπιστεύουμε τον ψεύτη. Και μας κάνει όμοιους του. Παιδιά μου, να ξέρετε ότι δεν μας δίνει ο Θεός. Μας τα δίνει ο κακός. Και έχει μετά δικαίωμα επάνω μας να μας τυραννά.